Να συνδεθούμε τώρα στη συνέχεια του δελτίου μας ζωντανά με την Ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, την κυρία Μαρία Σπυράκη, και με τον Τομεάρχη Υποδομών του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Νίκο Παπά. Καλησπέρα, κυρία Σπυράκη. Καλησπέρα, κύριε Παπά. Καλησπέρα και στους γιος σας. Κύριε Παπά, νομίζω... Και καλές επιτυχίες. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω μου επιτρέπετε να ξεκινήσω με την κυρία της συντροφιάς. Κυρία Σπυράκη, καλησπέρα. Δεν θέλω να σας αδικήσω και να σας μεταφέρω απότομα στην εσωτερική επικαιρότητα. Δεν θέλω δηλαδή να σας βάλω, να σας θέσω ερώτημα για τις καταστροφικές πλημμύρες στην Εύβοια ή όπου αλλού. Θέλω όμως να σας ρωτήσω την εμπειρία σας από τις Βρυξέλλες. Να σας ρωτήσω αν η Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει ένας μηχανισμός στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρώτον όπου αποδεσμεύει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται κονδύλια για την αποκατάσταση των συνεπειών των φυσικών καταστροφών, και αν η χώρα μας εκμεταλλεύεται αυτό τον μηχανισμό και αν μπορεί να πάρει κονδύλια, για παράδειγμα όπως την τελευταία περίπτωση στις καταστροφικές πυρκαγιές του Ιουλίου και του Αυγούστου, αν ήταν επαρκές το διάστημα μέχρι σήμερα που είχαμε τις πλημμύρες, να αποδεσμεύσουμε να πάρουμε κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση ώστε να προχωρήσουμε στις απαραίτητες ενέργειες. Κύριε Νικόλα, δυστυχώς τα ακραία καιρικά φαινόμενα τείνουν να γίνουν μια δύσκολη κανονικότητα για τις μέρες που έρχονται, και γι' αυτό δεν θα αποφύγω να απαντήσω στο ερώτημά σας. Υπάρχει μηχανισμός έκτακτης ανάγκης, είναι το Ταμείο Αλληλεγγύης. Έχει κάποια κριτήρια, με το βασικότερο ότι αναφέρεται σε ένα ποσοστό που πρέπει να ξεπερνάει το 1,5% του ΑΕΠ σε κάθε περιφέρεια για να είναι η χώρα επιλέξιμη, ή στην επικράτεια, αν συμβαίνει κάτι πολύ δύσκολο συνολικά, για να είναι η χώρα επιλέξιμη για τη χρηματοδότηση. Αλλά κύριε Χατζηνικόλα, εκ των πραγμάτων τα χρήματα αυτά δεν φτάνουν για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και για όσα καθημερινά αντιμετωπίζουν διαφορετικές χώρες. Είδαμε και το καλοκαίρι τι είχε συμβεί και βλέπουμε και τώρα. Επίσης, να θυμίσω ότι ένα ποσοστό υποχρεωτικά του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας πρέπει να διατηθεί σε έργα για την αντιμετώπιση κλιματικής αλλαγής υπό την στενή έννοια του όρου. Τα έργα για την αντιμετώπιση κλιματικής αλλαγής εντάσσονται επίσης στην κοινή αγροτική πολιτική. Για να το πω πολύ απλά, πια υπάρχει μια συνολική στροφή της ευρωπαϊκής χρηματοδότησης στοχευμένη προς την πρόληψη των προβλημάτων που προκαλεί η κλιματική αλλαγή. Φαίνεται πως ούτε αυτό ακόμη είναι αρκετό, αλλά τουλάχιστον όσοι διαθέσιμοι όλοι υπάρχουν, πρέπει πάρα πολύ γρήγορα να γίνουν έργα. Δεν είναι πολυτέλεια δηλαδή να γίνουν έργα για την αντιμετώπιση κλιματικής αλλαγής και από χρήματα που προέρχονται από πυλώνα της ΚΑΠ και από το πλαίσιο συνοχής και από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και προφανώς και από την έκτακτη βοήθεια που μπορούμε να ζητήσουμε. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να ετοιμαζόμαστε για τα πολύ δύσκολα. Αυτή η κυβέρνηση έχει δείξει ότι ενδιαφέρεται γι' αυτό και το Υπουργείο που συστήθηκε ακριβώς γι' αυτό, αυτό το στόχο έχει. Ο λόγος που σας ρώτησα, κυρία Σπυράκη, είναι γιατί οι πολίτες ακούνε για όλα αυτά τα εκατομμύρια, τα δισεκατομμύρια που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε υπό μορφή βοήθειας, είτε υπό τη μορφή του Ταμείου Ανάκαμψης. Το ερώτημά μου όμως είναι πάρα πολύ σαφές. Το διάστημα που μεσολάβησε από τον περασμένο Αύγουστο μέχρι και τώρα που μιλάμε στις 10 Οκτωβρίου, ήταν επαρκές διάστημα ώστε η ελληνική κυβέρνηση να διεκδικήσει και να πάρει κονδύλια προκειμένου να προχωρήσει, για παράδειγμα, σε αντιπλημμυρικά έργα στη Βόρειο Εύβοια? Ή η γραφειοκρατία και στις Βρυξέλλες ήταν τέτοια που δεν μας επιτρέπει σε τόσο σύντομο διάστημα να κάνουμε τις εκταμιεύσεις και να προχωρήσουμε σε έργα? Κοιτάξτε, δεν είναι από τη μία μέρα στην άλλη. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Και αυτό το λόγο πρέπει να λειτουργούμε και προληπτικά. Και γι' αυτό ανέφερα πριν ότι η ένδειξη στον προϋπολογισμό, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά και το ΕΣΠΑ και σε ό,τι αφορά, γι' αυτό είπα και τα κονδύλια της συνοχής, και σε ό,τι αφορά την κοινή αγροτική πολιτική, υπάρχει, και όπως υπάρχει και για το επόμενο βήμα και το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Κύριε Χατζηνικόλα, είναι μια υπόθεση την οποία νομίζω ότι δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα τα κόμματα που έχουμε ασκήσει η εξουσία στην Ελλάδα. Πρέπει να πείσουμε και την τοπική αυτοδιοίκηση, τους κατοίκους, αλλά κυρίως να ενεργήσουμε και εμείς πάρα πολύ γρήγορα, ούτως ώστε τα έργα για την πρόληψη της αντιμετώπισης των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής να γίνουν πάρα πολύ γρήγορα. Θα θυμίσω μόνο έναν αριθμό. Πέρσι διατέθηκαν 200 εκατομμύρια ευρώ με στόχο την πρόληψη των πυρκαγιών. Και οι πυρκαγιές έγιναν. Και επειδή δεν χρειάζεται να κλαίμε πάνω από το χυμένο γάλα, ένα ερώτημα υπάρχει πάντα. Ελέγχθηκε το αν τελικά τα κονδύλια αυτά τα οποία διατέθηκαν έφυγαν από τον κρατικό προπολογισμό? Πήγαν εκεί που έπρεπε? Πήγαν δηλαδή στην πρόληψη των πυρκαγιών? Πήγαν στη δημιουργία των υποδομών εκείνων που θα βοηθούσαν ούτως ώστε να είχαμε άμεση προσβασιμότητα στις πυρκαγιές? Ποιος θα τα ελέγξει αυτά, κυρία Σπυράκη? Λέω ότι σε κάθε περίπτωση ο κρατικός μηχανισμός πρέπει να δουλέψει πια με άλλους όρους. Mm-hmm. Γιατί το επίγον του κλίματος, η κλιματική κρίση, είναι το υπαριθμόν ένα πρόβλημα το οποίο έχουμε να αντιμετωπίσουμε ως κοινωνίες. Και θα το βλέπουμε καθημερινά.
Δυστυχώς για εσάς που κάνετε αυτή τη δουλειά και για εμάς που πρέπει να δούμε πώς θα αντιμετωπιστούν τα προβλήματα, αυτό είναι το υπαρθμανά ζήτημα. Μάλιστα. Κύριε Παπά, τον Αύγουστο, τον Ιούλιο, τον περασμένο Ιούλιο και τον Αύγουστο η χώρα κάηκε. Η Αθήνα κάηκε, η Βόρεια Εύβοια κάηκε. Γνωρίζαμε όλοι λοιπόν ότι με τις πρώτες βροχές, αν δεν προχωρούσαμε στα αντιπλημμυρικά έργα, θα είχαν πρόβλημα οι περιοχές που είχαν τα καμένα. Δεν πέρασε ούτε 1,5 μήνας από τότε και βρεθήκαμε με μια βροχή στη Βόρεια Εύβοια, η οποία τουλάχιστον αν ακούσει κάποιος τους ηθήνοντες του νησιού, της Εύβοιας, θα διαπιστώσει ότι δεν ήταν μια φοβερή βροχή. Και βρεθήκαμε μπροστά στο σημερινό φαινόμενο να έχουν κοπεί δρόμοι στα δύο, να έχει πνιγεί μεγάλο μέρος της Βόρειας Εύβοιας. Και το ερώτημα είναι τι δεν κάναμε πάλι καλά, τι συνέβη στον κρατικό μηχανισμό και δεν μπόρεσε σε αυτό το μεσοδιάστημα, το σύντομο όντως μεσοδιάστημα, να προχωρήσει στα απαραίτητα έργα ώστε να μην βρεθούμε πάλι μπροστά στο ίδιο καταστροφικό σκηνικό για τους πολίτες. Καταρχήν θα ήθελα να καλησπερίσω την κυρία Σπυράκη, να πω ότι συμφωνώ ότι το πεδίο της κλιματικής κρίσης και των μέτρων προστασίας που πρέπει συνολικά να λάβουμε είναι δυνητικά ένα πεδίο συγκλήσεων, αλλά για να υπάρξουν αυτές οι συγκλήσεις πρέπει να υπάρξει και η διοικητική επάρκεια και η προτεραιοποίηση σε αυτά τα μέτρα. Προφανώς μεγάλες κλίμακες αντιπλημμυρικά έργα δεν θα μπορούσε κανείς να κάνει από τον Αύγουστο μέχρι τον Οκτώβριο, είναι προφανές, αλλά θα μπορούσαν να έχουν προχωρήσει πάρα πολύ γρήγορα οι κατάλληλες άμεσες παρεμβάσεις σε σχέση με τα κορμοδέματα και τους καθαρισμούς των κρίσιμων περιοχών. Άκουσα σήμερα τον κύριο Λέκα, τον σεισμολόγο, ο οποίος είπε ότι είναι λάθος αυτό που προέκρινε η κυβέρνηση Μητσοτάκη για μια ολιστική παρέμβαση στη Βόρεια Εύβοια, διότι χρόνο ενδεχομένως θεωρητικά να έχουμε για να συζητήσουμε για το ολιστικό σχέδιο, αλλά υπάρχει ανάγκη κατεπίγουσας παρέμβασης. Κατά αναλογία θα σας πω ότι πήρε 14 μήνες για να υπογραφούν συμβάσεις για να γίνει ο καθαρισμός του Λίλαντα ποταμού από τη θεομηνία της Θάλιας τον Αύγουστο του 2020. Εάν πάμε με αυτούς τους ρυθμούς, εάν σε αυτό το πεδίο η διοικητική επάρκεια που μπορεί να επιδείξει η κυβέρνηση σημαίνει τέτοιου τύπου χρονοδιαγράμματα, θα έχουμε πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα. Και ναι, θα πρέπει να... Ναι, συνεχίστε κύριε Παπά. Όρους μακροπρόθεσμου, μεσοπρόθεσμου απολογισμού και σχεδιασμού είναι να μας πει η περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας από τα 190 εκατομμύρια ΠΕΠ του Περιφερειακού Επιχειρησιακού Προγράμματος. Πόσα αντιπλημμυρικά έργα έγιναν την περίοδο 2014-2020. Δεν πρέπει αυτά τα ζητήματα πραγματικά να τα συζητήσουμε. Άρα θα έλεγα να σπεύσει και ο ίδιος ο κύριος Μητσοτάκης στις περιοχές αυτές, να καταλάβει περί τίνος πρόκειται και να πάρουν παράδειγμα και οι λαμβάνοντες τις αποφάσεις από το πόσο γρήγορα υπήρξε αντίδραση σε άλλες περιπτώσεις κατά το παρελθόν και να δρομολογήσουν γρήγορα αυτό που πρέπει να γίνει. Η σκέψη μας σε κάθε περίπτωση και αυτή την ώρα είναι με τους κατοίκους της Βόρειας Εύβοιας, διότι και τώρα έχουμε βροχές. Όπως είπαν πάρα πολλοί, δεν ήταν αυτό που λέμε ακραίο καιρικό φαινόμενο. Δεν ήταν μια απίστευτη νεροποντή η οποία θα μπορούσε να δικαιολογήσει τέτοιου τύπου εξελίξεις. Αλλά θα σας έλεγα ακόμα και στα ακραία καιρικά φαινόμενα, ουδείς από εμάς, είτε δημοσιογράφοι είτε το πολιτικό προσωπικό, δικαιούνται να παριστάνει τον έκπληκτο πλέον. Είναι φαινόμενα τα οποία επαναλαμβάνονται. Είναι ακραία σε σχέση με τις αντοχές των υποδομών που έχουμε αυτή τη στιγμή, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας εκπλήσει. Δεν δικαιούμεθα να λέμε ότι εκπλαγήκαμε από το μέγεθος του ενός ή του άλλου φαινομένου. Όχι, δεν εκπλαγήκαμε κύριε Παπέ, αυτό θα σας έλεγα τώρα και στους δύο σας. Θα έλεγα ότι οι πολίτες γίνονται μάρτυρες τέτοιων συμβάντων εδώ και δεκαετίες. Και μοιάζει σαν να μην έχει αλλάξει τίποτα. Όσα κόμματα και αν έρχονται στην εξουσία, όποιο κόμμα και αν διαδέχεται το άλλο, κάποια πράγματα, κάποιες καταστάσεις μένουν οι ίδιες. Οι βροχές, οι πλημμύρες. Το ερώτημα λοιπόν που θέλω να σας κάνω είναι τι ακριβώς φταίει. Και είμαστε κάθε χρόνο σχεδόν στο ίδιο έργο θεατές. Κυρία Σπυράκη, στην υπόλοιπη Ευρώπη, στην υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση, ο μηχανισμός πρόληψης τέτοιων έκτακτων φυσικών φαινομένων είναι καλύτερος από την Ελλάδα? Υπάρχει κάποια παθογένεια στην Ελλάδα και γινόμαστε κάθε χρόνο στο ίδιο έργο θεατές? Συντονισμός χρειάζεται, κύριε Χατζηνικόλα. Γιατί δεν συντονιζόμαστε, κυρία Σπυράκη?
Ρωτήσατε τι έχει αλλάξει. Λοιπόν, αυτό που έχει αλλάξει είναι ότι πια γινόμαστε μάρτυρες διαρκώς έντονων φαινομένων, ακραίων φαινομένων, ότι είμαστε πλέον σε περίοδο κλιματικής κρίσης. Και είδατε βεβαίως τι είχε συμβεί στη Γερμανία μέσα στο καλοκαίρι, που είχαμε έντονες πλημμύρες, χάθηκαν εκατοντάδες άνθρωποι, εδώ στο Βέλγιο επίσης. Άρα αυτό που χρειάζεται κυρίως είναι ένας πολυεπίπεδος συντονισμός ανάμεσα στην κεντρική κυβέρνηση, στην τοπική αυτοδιοίκηση και στο δεύτερο και στον πρώτο βαθμό. Χρειάζεται να δημιουργηθούν ειδικές υπηρεσίες, και αυτό συμβαίνει από την πλευρά της κυβέρνησης τώρα. Και χρειάζεται βεβαίως πολύ μεγάλη ταχύτητα στη λήψη των αποφάσεων. Θα ήθελα να διαφωνήσω με τον κύριο Παπά μόνο σε αυτό το σημείο, ότι δηλαδή όταν συμβαίνει μια μεγάλη κλίμακας καταστροφή όπως αυτό που έγινε στη Βόρεια Εύβοια, χρειάζεται πραγματικά να το πάρουμε από την αρχή. Και το ολιστικό σχέδιο για το οποίο εργάζεται ο κύριος Μπένος είναι αληθινά ένα σχέδιο προοπτικής για την περιοχή, ένα σχέδιο που δεν δίνει μόνο τη δυνατότητα στο φυσικό περιβάλλον να αναπτυχθεί, αλλά δίνει κυρίως τη δυνατότητα στους ανθρώπους να κρατήσουν τις δουλειές τους και να μείνουν εκεί, κύριε Χατζηνικόλα, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ζητώ συγγνώμη που σας διακόπτω. Δεν θα αρνηθεί κανένας την αναγκαιότητα ενός ολιστικού σχεδίου που θα αντιμετωπίσει σε βάθος χρόνου το συγκεκριμένο φαινόμενο. Αλλά εδώ είχαμε ένα πολύ πολύ συγκεκριμένο κίνδυνο. Είχε καεί η Βόρειο Εύβοια τον περασμένο Αύγουστο και έπρεπε να αντιμετωπίσουμε τις πρώτες βροχές του φθινοπόρου. Υπήρχε ένα διάστημα πάνω από ένα μήνα που έπρεπε να προετοιμαστούμε, αλλά δυστυχώς εκ του αποτελέσματος φάνηκε ότι δεν γίναν όσα έπρεπε να γίνουν. Το ερώτημα λοιπόν είναι, γιατί εγώ δεν θέλω να πάω στην κομματική αντιπαράθεση και να βγάζουμε συμπεράσματα κομματικά ή πολιτικά. Εγώ θέλω να σας πω πότε επιτέλους αυτός ο κρατικός μηχανισμός θα μπορέσει να λειτουργήσει έτσι ώστε να προστατεύσει τους πολίτες. Αυτό είναι το βασικό ερώτημα που θέλω να σας κάνω και στους δύο. Νομίζω ότι απάντησα ότι αυτό που χρειάζεται οπωσδήποτε και ταχύτατα είναι ένα συντονισμό ανάμεσα στην κεντρική κυβέρνηση και στου δύο βαθμού τη τοπική αυτοδιοίκηση, που ειδικά η δευτεροβάθμια τοπική αυτοδιοίκηση και οι περιφέρειες διαθέτουν ένα αριθμό κονδυλίων. Χρειάζεται επίση άμεση δράση, αν θέλετε, την ταπεινή μου γνώμη. Αλλά με την άμεση δράση και μέσα σε ένα μήνα δεν αντιμετωπίζεται το πρόβλημα των αντιπλημμυρικών μεγάλη κλίμακα, ούτε το πρόβλημα των έργων που χρειάζεται για την πρόληψη τη κλιματική αλλαγή. Αυτή τη φορά και στην εκτέλεση αυτού του προϋπολογισμού και ενώ του ευρωπαϊκού προϋπολογισμού τα χρήματα του φακέλου της Ελλάδας, δεν θα πρέπει καθόλου να εκτιμήσουμε ότι είναι δευτερεύουσα προτεραιότητα τα έργα για την αντιμετώπιση κλιματικής αλλαγής. Και στον αγροτικό τομέα, γιατί θυμίζω ξανά ότι υπάρχουν χρήματα και από την ΚΑΠ που αναφέρονται στην πρόληψη της κλιματικής αλλαγής και σε έργα για την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, και στον τομέα της συνοχής και στον τομέα του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, όπου και υπάρχει και στενός στόχος για την αντιμετώπιση κλιματικής αλλαγής και πρέπει η επένδυση εκεί να είναι συγκεκριμένη, στοχευμένη και μεγάλης κλίμακας. Κύριε Παπά, σας κάνω μια, κατά τη γνώμη μου, λίγο δύσκολη ερώτηση. Αν ήσασταν εσείς στην κυβέρνηση, ως το Δημάρχης αυτή τη στιγμή μεταφορών και υποδομών, δηλαδή αρμόδιος για τέτοιου είδους θέματα, τι διαφορετικό θα κάνατε από τον περασμένο Αύγουστο μέχρι σήμερα, προκειμένου να μην έχουμε τα σημερινά φαινόμενα που έχουμε? Υπάρχει κάτι δηλαδή που έπρεπε να γίνει και δεν έγινε? Βεβαίως, έπρεπε να ειδοποιηθούν και να ανατεθεί αμέσως στους συνεταιρισμούς των υλιοτόμων να πάνε να μετακινήσουν τα κλαδιά, να στήσουν τα κορμοδέματα και να προστατέψουν τις παιδινές περιοχές από την κάθοδο των χωμάτων και των άλλων φερτών υλικών. Δεν συνέβη αυτό. Είχαμε μόνο μία ιδιωτική εταιρεία η οποία... Καλώς, το καλωσορίζουμε. Θέλησε να βοηθήσει και να συμβάλλει ούτως ώστε να γίνουν οι πρώτες αντιπλημμυρικές παρεμβάσεις. Δυστυχώς, από ό,τι μαθαίνουμε, θα είναι κλιμάκιο του ΣΥΡΙΖΑ εκεί αύριο. Αλλά δυστυχώς, από ό,τι μαθαίνουμε, οι παρεμβάσεις γίνανε μόνο κοντά στους οικισμούς και όχι στις επικίνδυνες περιοχές, τις οποίες επεσήμανε και ο κύριος Λέκας. Και είχαμε αυτά ακριβώς τα φαινόμενα. Σε κάθε περίπτωση, κύριε Χατζηνικόλα, 14 μήνες απόσταση από τη θεομηνία μέχρι τη συμβασιοποίηση του έργου για καθαρισμό του ποταμού είναι, θα σας έλεγα, ένα χρονικό περιθώριο το οποίο δεν έχουμε την πολυτέλεια να παίζουμε με αυτό. 14 μήνες είναι πάρα πολύ. Αν τηρηθούν αυτές οι ταχύτητες και αυτή η διοικητική επάρκεια, οι άνθρωποι στη Βόρεια Εύβοια θα δουν συμβάσεις για καθαρισμό των ρεμάτων στις αρχές του 2023. Κύριε Νικόλα, δεν έχουμε άλλο χρόνο, κυρία Σπυράκη, αλλά δεν θα αντέξω. Ήθελα να πω,
Απλώς ήθελα να πω στον κύριο Παπά, ναι, να πείτε, ότι με αυτό τον ίδιο μηχανισμό έζησαν και επί των ημερών τους. Δυστυχώς είχαμε το προηγούμενο της Μάνδρας. Κύριε Παπά, επιτρέψτε μου να έχω και προσωπική γνώμη γι' αυτό. Γιατί είχαμε κάνει αμέσως επίσκεψη τότε με τον τότε αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης και νυν πρωθυπουργό. Καταλαβαίνετε ότι αυτό που χρειάζεται τώρα είναι σύγκληση και συνένωση δυνάμεων και κυρίως χρειάζεται ένα συγχρονισμός της κεντρικής εξουσίας με την τοπική αυτοδιοίκηση και τον ιδιωτικό τομέα. Γιατί και αυτός μπορεί να διδραματίσει πολύ σημαντικό ρόλο. Να δούμε το επίγον του θέματος, να δούμε και τη στάση της αξιωματικής αντιπολίτευσης στο νόμο για το κλίμα. Που είναι πάρα πολύ κρίσιμος και που οι προβλέψεις του θα είναι αυτές οι οποίες θα υπερβαίνουν κατά πολύ τον εκλογικό κύκλο, κύριε Παπά. Ναι, να τον κάνετε όμως. Να τον κάνετε όμως αυτόν τον συγχρονισμό που λέτε με την τοπική αυτοδιοίκηση, κυρία Σπυράκη, γιατί ήμασταν νύοι και γεράσαμε. Δεν θα αντέξω τον πειρασμό, μονολεκτική απάντηση θέλω, κυρία Σπυράκη. Θα έχουμε ένα ακόμα exit στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή τη φορά την Πολωνία. Νομίζω πως πρέπει να κρατήσουμε μικρό καλάθι. Η Πολωνία είναι μία από τις χώρες που παίρνουν γιγαντιαίο ποσοστό από τον κοινοτικό προϋπολογισμό. Πάρα πολλά χρήματα. Βασίζεται η παραγωγή της Πολωνίας, η υποστήριξη των αγροτών, πάρα πολλά έργα από τη συνοχή στην κοινωνική χρηματοδότηση. Θα είναι μία κατάσταση αυτοκτονίας, επιτρέψτε μου να πω, αν συμβεί αυτό για μια χώρα η οποία θέλει να αναπτυχθεί. Το κρατάμε, κύριε Σπυράκη. Κύριε Παπά, μια κατακλείδα και από εσάς. Ελπίζουμε να υπάρξει άμεση αντίδραση, να δούμε ξανά τον κύριο Στυλιανίδη που έχει και ευρωπαϊκή εμπειρία να πάει στον τόπο της δοκιμασίας και της καταστροφής και να μην υπάρξουν οι χρόνοι αντίδρασης της διοικητικής μηχανής όπως υπήρξαν στις προηγούμενες θεομηνίες. Προς Θεού. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο που ήσασταν σήμερα στο Δελτίο Ειδήσεων του Κόντρα. Να είστε καλά και καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σας.